Αναγνωρίζει κανείς ποιο είναι? Όχι. MT-07. Δείτε το, ωραίο χρωματάκι, μαύρο, γκρι δεν το λες, έτσι ένα ωραίο πλατινένιο χρώμα θα το έλεγα. Ήρθαμε Βόλο, το πήραμε, τώρα βρίσκομαι στη Λάρισα, μπήκα από ένα παράδρομο. Το GPS με έχει μπερδέψει προφανώς. Τέλος πάντων, θα δούμε εδώ πέρα, μαύρη ζαντούλα, πολύ περιποιημένο. Το πήραμε από ένα παιδί από το Βόλο. Δείτε το. Το έχει στη Σάντα. Στη ποια? το έχει στην πένα το παιδί. Πολύ καλό συντηρημένο. Τι να πω, φαίνεται αψεγάδιαστο. Όλα τα έχει, όλα τα έχει. Ωραία, λοιπόν τώρα εμείς από Βόλο πάμε προς Χαλκιδική. Δηλαδή έχουμε κάμποσα χιλιόμετρα, αρκετά βασικά. Για να το εξάτμιση έχει τη μαμά. Έχω μια άποψη γι' αυτό, αλλά νομίζω θα τα πω όλα στο τέλος. Ωραίος. Για να έχω μια καλύτερη εικόνα. Παρεπιπτόντως, τα παιδιά που πήραμε τη μηχανή, ο Δημήτρης και η κοπέλα του, καταπληκτικοί άνθρωποι, και φαίνεται ότι ο Δημήτρης ήταν μερακλής γιατί την έχει κρατήσει πολύ ωραία. Τώρα από εκεί και πέρα, ωραία, βρήκαμε το δρόμο επιτέλους. Τώρα από εκεί και πέρα, naked μηχανή MT-07 που οι περισσότεροι τις λατρεύετε. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι και η μέρα σήμερα φυσάει πάρα πολύ. Τρως πολύ αέρα εδώ. Έχω συνηθίσει λίγο στην Νίτσα, λίγο σκυφτός και αυτή η στάση μου φαίνεται λίγο περίεργη. Παχύτητες παίρνει πολύ ωραία. Πολύ νευρικό. Πολύ νευρικό στην αρχή, δηλαδή βάζει την πρώτη και πρέπει να το χαϊδεύει στον γκάζι. Όχι, δεν θέλει απότομο, πες να φύγει σούζα. Ελαφρύ, το μανουβράρεις τέλεια. Τα λόγια είναι περιττά, θεωρώ ότι είναι ό,τι πρέπει για να κάνεις το ταξίδι, τη βόλτα σου και μες στην πόλη και εκτός πόλη. Το ευχαριστιέσαι ρε παιδί μου. Θα πας στον αέρα σου όταν πας γρήγορα, αλλά γι' αυτό τις θέλει ο κόσμος ρε φίλε. Πες και λίγο αέρα, εντάξει, πας σε μηχανή είσαι, δηλαδή αυτό είναι το ωραίο. Ήταν βάλω εδώ πέρα μια τζαμαρία, δεν λέει ρε φίλε. Αλλά δεν ξέρω τώρα αν ακούγομαι, γιατί φυσάει πολύ. Φυσάει και έξω, τρώω και εγώ τον αέρα. Παράπονο δεν έχω ρε. Είναι πολύ ωραίο, δηλαδή και το μανουβράρεις εύκολα, αρπάζει. Η θέση τώρα του οδηγού δεν είναι επιθετική, τουλάχιστον από την εμπειρία μου. Σύμφωνα με το καβασάκι που έχω, είναι πολύ πιο άνετα. Κάθεσαι ρε παιδί μου, κάθεσαι λίγο πιο ανθρώπινα, δεν είσαι έτσι. Είσαι έτσι ρε φίλε, εντάξει, είσαι άρχοντας, δεν σε κουράζει. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο περίεργο για μένα, γιατί έχω συνηθίσει αυτό, αλλά δεν είναι άσχημο ρε φίλε. Νομίζω το απολαμβάνω περισσότερο έτσι, γιατί όταν σκύβεις περιορίζεται και λίγο η ορατότητα. Θέλω να σου πω ότι κοιτάς μπροστά, λέω έτσι, αλλάζει το οπτικό σου πεδίο, δεν βλέπεις το καντράν, βλέπεις περισσότερο δρόμο από την καντράν. Τώρα ο χειρισμός, να δούμε. Πραγματικά είναι ελαφρύ. Είναι ελαφρύ, εντάξει. Δεν το νιώθω καθόλου μετά τη Λάρισα. Με ενημέρωσε το control ότι έχει αστυνομία μπροστά. Δεν μας πειράζει όμως, γιατί
Είμαστε full νόμοι, πινακίδες, χαρτιά, ασφάλειες. Οπότε και τώρα πάμε κανονικά όπως έχει ο δρόμος. Δεν ξέρω, έχω μια αίσθηση ότι πρέπει να έχει πιο μικρό deposit αυτό. Δεν ξέρω πόσα χιλιόμετρα κρατάει το deposit, αλλά θα κάνω μια στάση πιο μετά, μην το βάλω από τώρα βενζίνη. Στα μισά του δρόμου του βάλω μια βενζινούλα έτσι λίγο να είμαστε σίγουροι, γιατί έχουμε νομίζω γύρω στα... Μαλακή έκανε. Γύρω στα 300 χιλιόμετρα ακόμα, μπορεί και λιγότερο, κάπου εκεί, τέλος πάντων θα δούμε. Είμαι και στα άλλα τα διόδια, κάτσε λίγο να το κουμαντάρουμε αυτό το πράγμα. Ωπα, άρρωστο. Χαίρετε. Αχα. Κάρτα έχω. Τέλεια, σε ευχαριστώ. Ας καλά. Τώρα από μπροστά μας έβγαινε ένα GTR λευκό. Καλά μαξάρα και τα GTR. Καλά! Μια μέρα μπορεί. Τέλος πάντων, πάμε εμείς. Είμαστε Σκοτίνα. Έργα κάνουνε, γι' αυτό έχουν κλείσει τον δρόμο, φίλε, απίστευτοι. Πάμε λίγο. Εντάξει, προχωράμε επιτέλους. Αλλά τι κίνηση είναι αυτή, ρε φίλε. Αγχώθηκα, λέω, έπαθα κανείς τίποτα, απλά φτιάχνουν τον δρόμο. Πάω από ένα μποντιλιάρισμα τώρα με τα αμάξια. Τέλος πάντων, πάμε τώρα και